Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Τι είναι αυτό? Σεισμός! Τι είναι αυτό? Γίνεται σεισμός! Γίνεται σεισμός! Κάρσος είναι η διαμέτρης τερακτός. Δεν ξέρω, αγόρι μου. Όχι, Παναγία μου! Στην προσούσες εσύ, δεν το ήθελες με μιλάκι. Τελείωσε. Τελείωσε. Άνοιξε! Δεν γίνεται, σφήνωσε! Τι? Ναι, εσύ! Σφίγνωσε! Ναι! Σφίγνωσε! Άτζελα! Ηρέμησε! Σταμάτησε ο σεισμός, δεν έγινε τίποτα. Θα γίνει μετασυσμός! Ναι. Ποιο σεισμός θα γίνει, θα πεθάνουμε εδώ μέσα! Ηρέμησε, ρε Άτζελα, ηρέμησε. Λοιπόν, πάρε βαθιές ανάσες. Ηρέμησε και σκέψου κάτι ευχάριστο. Ευχάριστο. Δεν έχω κάτι παρελθόν να σκεφτώ. Λοιπόν, σκέψου την παραλία μας. Δεν θέλω. Ήταν τόσο ωραία στην παραλία μας. Τόσο ωραία. Ναι, μαμά! Μπαμπά! Μαμά! Λοιπόν, Μίση. Άτζελα! Παναγία μου. Λοιπόν, ποτέ δεν μπορείς να ξέρεις αν αυτός ήταν ο κύριος σεισμός ή αν είναι προσεισμός. Αυτός 6,2 σίγουρα. Εντάξει τώρα και εσύ υπερβολική. 6,2 σε ποια κλίμακα? Στην κλιμακτήριο. Πάω εγώ στο μαγαζί να δω αν στράβωσε κανένα πιατίνι, θα τρελαθώ. Τώρα το μαγαζί έμεινε προς τα εκεί που ήτανε. Να σου πω, πρόσεχε εσύ μικρέ, πρόσεχε. Λοιπόν, εντάξει, τα παιδιά είναι με το Περικλή στο αυτοκίνητο. Παιδιά, η Άτζελα βγήκε. Γιατί, πού ήταν η Άτζελα? Την είχα αφήσει στο μπάνιο να πληθεί κι αυτή. Ήταν χάλια κακομοίρα. Είσαι όμως μεγαλόψυχη. Είχα να κοιμήσω και το παιδί μου. Άρα η Άτζελα είναι στο μπάνιο. Και ο Δημήτρης? Γιατί ο Δημήτρης ήταν εδώ. Γιατί, πού είναι το παιδί μου, πού είναι καλέ? Τον έχω ικανό να μην έχει καταλάβει το σεισμό. Γυναίκες, περιμένετε εσείς εδώ, περιμένετε, μπαίνω μέσα στο σπίτι. Τι λες καλέ, έρχομαι κι εγώ. Ακούστε με λίγο, ακούστε με. Περιμένουμε μετασεισμούς. Οι μετασεισμοί είναι πολύ κοντά. Η πρώτη στο αρχικό μέγεθος. Και αυτό εδώ ήταν ένα 5,8 γεμάτο. Άντε καλέ, 6,2 ήταν, βάζει το χέρι μου στη φωτιά, πας καλά. Θα πας? Όχι, θα... Όντρα σου. Περιμένω λίγο. Εμένα δεν μου είναι τίποτα. Ξαπλώσαμε στην αμμουδιά. Και μετά με φίλησες. Καλά, εσύ με φίλησες, αλλά τέλος πάντων. Ήταν αμοιβαίο. Να, είδες τώρα που ηρέμησες. Ναι, είμαι ήρεμη. Εσύ ηρέμησες. Ήρεμη και αισιόδοξη. Άτζελα, μήπως είσαι μέσα. Γεια! Έχουμε σφυφνώσει κι Αρελίας! Είμαστε καλά, δεν σφυφνώσαμε! Όταν λες σφινώσατε, τι είναι κι άλλος μέσα. Είμαι κι εγώ μπαμπά μέσα, άνοιξε μας, έλα! Έλα! Τι κάνεις εκεί μέσα, παιδί μου? Πόσες συμφορές θα μας έρθουν ακόμα? Τι κάνεις εκεί μέσα, Δημήτρη? τι γίνεται. Βρίσκω το Δημήτρη. Αυτό κι εμείς δεν το βρίσκουμε, φωνάζουμε. Δημήτρη! Στο κομπιούτερ του θα είναι. Α, για κοίτα. Για κοίτα, Άντε, ναι. για κοίτα. Μπαμπά, στα πολλά λόγια κι άνοιξέ μας. Ανοίξτε, κινδυνεύουμε εδώ μέσα! Πυροσβέστης είσαι, τόσο απεγκλωβισμούς έχεις κάνει. Απεγκλώβισε μας από την ώρα την κακιά. Έλα. Κάνε την άκρη. Έλα, ναι. Πίσω. Λοιπόν, Δεν τον βρίσκω. κάνε στην άκρη και θα τα πούμε μετά. Σκοτώθηκε. Ξέρεις τι έγινε? Τι έγινε? Δεν είπα το τι υπερμάχο γι' αυτό. Έλα, άντε, πες το. Υπερμάχο, στρατηγό, τα νίκη. Παναγία μου, θα το σπάσει τον νόμο. Έλα να φάρουμε ένα κλειδαρά, Τους τρισμεγίστους φωστήρας της Τρισιλίου Θεόπιτα. Βρε αγάπη μου, με πολιτίκια δεν ανοίγουν οι πόρτες. Με κλειδιά ανοίγουν οι πόρτες. Ρε πατέρα,
Να σου πω εγώ μια λύση. Πάρε ένα κατσαβίδι να μας ανοίξεις, έλα. Καλά λέει, βρε παιδιά, ένα κατσαβίδι. Πού τα έχουμε τα κατσαβίδι? Δημήτρη, είσαι μέσα? Ναι. Όχι! Ίσως. Δημήτρη, είσαι κλεισμένος μες στο μπάνιο? Κλείστηκε στο μπάνιο και ο Ηλίας μας ξέρει από αυτά, Ηλία μου. Και η Άντζελα? Έλα τώρα, η Άντζελα Ζήλια, σε παρακαλώ, κάνε λίγο στην άκρη να το βγάλω. Η Άντζελα δεν ήταν στην μπανιέρα? Άλλο μπανιέρα, άλλο μπάνιο. Να τα ξεχωρίζουμε αυτά τα δύο, Δημήτρη, είσαι μέσα με την Άντζελα? Τώρα με την Άντζελα, έτσι όπως το λες, είναι σαν να είμαι κλεισμένος εδώ μέσα με την Άντζελα. Πάντως, μπήκα κατά λάθος. Λοιπόν, θα τους ανοίξω εγώ, να βγουν έξω και θα τα πούμε μετά. Όχι. Είναι επικίνδυνο, μπορεί να πέσει το σπίτι. Δεν πρόκειται να ανοίξει κανείς αυτή την πόρτα και το σπίτι δεν θα πέσει από το σεισμό. Μάλλον από σένα θα πέσει. Πάμε κάτω. Θα σκοτωθούμε. Πάμε κάτω. Πάμε κάτω. Ωραία, τι τραβάμε, ωραία, τι τραβάμε. Τζομπόι, καληνύχτα. Καληνύχτα. Άννα! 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 Πάμε κάτω, μητέρα. Άνοιξε ρε, Άννα! Φω Κατερίνα και Ηλία. Δημήτρη, τώρα το ξέρει. Τελείωσαν όλα. Και τι νόημα έχει να το μάθει τώρα? Τι εννοείς? Εσύ πριν από λίγο μ' αγκάλιαζες. Ναι, σ' αγκάλιασα γιατί είχες πάθει ιστερία. Όχι μόνο γι' αυτό. Και η ακρογιαλιά μας. Η ακρογιαλιά μας ήταν ένα τύπου διαλογισμός, ρε παιδί μου, για να ηρεμήσεις. Δεν μπορείς να ανοίξεις μια πόρτα, είσαι τόσο άχρηστος. Διαλογισμός. Τι θέλεις από μένα? Προσπάθησα να σε διευκολύνω. Τι θέλεις, γιατί μου κάνεις τη ζωή δύσκολη, γιατί με μπερδεύεις συνέχεια, Τίποτα δεν θέλω, βρε, Άντζελα. Ήθελα απλά να πω στο μπάνιο να κάνω ένα μπάνιο να ξεμυρίσω. Άντζελα, ξέσπασε. Ξέσπασε, βγάλ' το από μέσα. Βάρα εδώ. Έλα. Βρε κοριτσάκι μου, εγώ με το μέρος σου είμαι. Δεν το καταλαβαίνεις ότι είμαι μαζί σου. Αλλά να σου πω, σε παρακαλώ, έλα να φωνάξουμε ένα κλειδαρά, Λοιπόν, θα τους ανοίξω εγώ, θα πάω να βρω το λωστό και θα τους ανοίξω, αλλά να ηρεμήσετε. Δεν πρόκειται να ηρεμήσουμε και δεν θα βγουν από εκεί μέσα ποτέ. Θα μείνουν εκεί για πάντα. Γιατί βρε κουτό, κάνε βρε ότι δεν σε νοιάζει. Ότι δεν καταλαβαίνεις. Έλα βρε, εσύ το έχεις πει. Είπα ξύπα. Και που έκανα την υπεράνεια τόσο καιρό ότι κατάλαβα, κλειστήκαν τα δυο της στο μπάνιο, τα πουλάκια μου. Τώρα θα μιλήσει κριτικά. Ρακί έχουμε. Παίρνω την Αλεξάνδρα μου και έχει το τηλέφωνο κλειστό. Θα τρελαθώ. Ναι, δεν ήθελες και πολύ εσύ. Όχι, όχι, λοιπόν, ο σεισμός τελείωσε. Τα πιτσιρίκια κοιμήθηκαν στο αυτοκίνητο, τα προσέχει η Λουκία. Εγώ θα πάω να ψάξω την Αλεξάνδρα μου. Έλα εδώ, ρε, ο σεισμός θα τελειώσει όταν θα το πω εγώ. Εσύ θα πάω στο αυτοκίνητο να κοιτάξεις τα παιδιά. Μην με κοιτάς, θα γίνει αυτό που λέω. Ελάτε καλέ, ελάτε καλέ, ηρεμήστε βρε λίγο. Έλα να πάρουμε βαθιές ανάσες. Ελάτε, ελάτε. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή. Θα μείνουν εκεί μέσα στο μπάνιο χωρίς θέρμανση, κουβέρτες, νερό, φαγητό, τίποτα εκεί. Ανάγκη είχανε, νομίζεις. Σας παρακαλώ! Oh my name God. Δεν θα δέξω για πολύ το κρύο εδώ μέσα. Ναι, είναι και που μας πήρες και όλα τα λεφτά, βλέπεις, και δεν έχουμε για πετρέλαιο. Τι χάλι είναι αυτό, κοίτα, κοίτα. Λοιπόν, εγώ πάω να βρω την Αλεξάνδρα. Ναι, πήγαινε, αλλά φέρε πάνω τα παιδιά πρώτα. Να σου πω λίγο. Πήρε ο δικηγόρος τηλέφωνο και είπε ότι έχει βγει το διαζύγιο. Οπότε, γιατί να πας να τη βρεις? Βγήκε το διαζύγιο μας. Τι ωραία οικογένεια! Τι ωραία οικογένεια! Μια απατημένη που ο άντρας της είναι κλειδωμένος στο μπάνιο μαζί με την ερωμένη του. Αυτή την ξανθιά την ψήρα που όλοι γνωρίζουμε, Και ένας χωρισμένος που ψάχνει την έγκυο γυναίκα του. Ωραία.
Ωραία. Πάρα πολύ ωραία οικογένεια. Αυτό τώρα με τη γυναίκα του χωρισμένη το ξέρουν όλοι. Όχι, καλά, κανείς δεν το ξέρει. Τι ξέρει, δεν είμαστε με τα καλά μας. Είπε ο Κωστής που πάει. Ναι, πάει να δει τα τυμπανά του με το σεισμό, μήπως κουνήθηκαν και δεν βαράνε τα μπαντούμπα. Εγώ πάντως αυτό το θυμάμαι, Ηλία. Ότι η Αλεξάνδρα έμεινε έγκυος και εσύ μου το έκρυψες. Εσύ, αγόρι μου, είσαι ο πρώην. Πώς να σου το πω, δηλαδή, ο τέος. Παρελθόν. Μπορείς να άρχισεις να βλέπεις το Λιάκο κάθε Σαββατοκυριακό. Τι, όχι κάθε Σαββατοκυριακό. Εγώ θα έρχομαι κάθε μέρα. Και κάθε νύχτα. Και όλη τη νύχτα. Και τα Σαββατοκύριακα και πάντα. Εγώ φεύγω. Γεια! Ποτέ δεν ξέρεις πότε πιάνεις πάτο. Πάντα υπάρχει παρακάτω. Εκτός και αν. Τι εκτός και αν, Περικλή μου. Εκτός και αν το παιδί δεν είναι δικό μου. Και γι' αυτό μου το κρύψατε. Να το παρακάτω. Παίζει. How's your whole family? How's your whole family? How's your whole family? How is your whole family? How's your whole family? How's your whole family? How's your whole family? How is your whole family? How's your dick? How's your dictation machine? How's your dick? How's your dictation machine? How's your dick? How's your dictation machine? How is your dictation machine? How's your whole family? How's your whole family? How's your whole family? How is your whole family? How's the whole family? Δημήτρη, εσείς, παιδί μου. Μαμά, δεν τρελαθεί τελείως. Μου έχετε αφήσει εδώ μέσα όλη τη νύχτα και έχω ξεπαγιάσει. Άνοιξε μου, σε παρακαλώ. Ναι, περίμενε. Περίμενε να φέρω ένα κατσαβίδι. Είναι εδώ αυτή και φυλάει σκοπιά. Το ξέρω. Όλο το βράδυ μαντινάδες έλεγε. Ούτε να κοιμηθούμε, ούτε να ζεσταθούμε. Κοιμάται, φωνάζεις. Έρχομαι, παιδί μου, έρχομαι. Ναι, το ξέρω. Ωραία, τι με βρήκε. Ηλία μου, ξύπνα αγάπη μου, έλα Ηλία μου, έλα, ξύπνα, έλα. Και ξημέρωσε. Ναι, ξημέρωσε μια άλλη μέρα Ηλία μου, έλα, σήκω. Και τι έχουμε, τι έγινε? Αμπεγκλωβισμό έχουμε Ηλία, έλα. Πρωί, έλα εδώ, έλα. Όχι αυτόν, στα κατεχόμενα, σήκω. Ωραία, τα κατεχόμενα. Έλα, σήκω. Ποιο πάμε τώρα? Έλα, πάμε. Έλα, μη φοβάσαι. Έλα, στο κρεβατάκι μας. Έλα, νούλα μου, σιγά. Πάμε στο κρεβατάκι μας, καλό μου. Έλα, πάμε. Στρατούλα. Ένα τάκι κι άνοιξε. Ναι, δεν το βλέπω αυτό το τάκι. Έλα, βρε αγαπούλα μου, τι τραβάω τα χέρα, Παναγία μου. Έλα, όρδια. Τη γυναίκα του ψιλορίτης εσύ. Ανοίγεις, αλλά δεν βλέπω να ανοίγεις. Δεν μπορώ. Έχω τη μέση μου, δεν είναι δυνατόν. Δεν μπορώ να τη μεταφέρω την κοπέλα. Κάτσε, κράτα, πάτε να ρόφεις αυτή. Να το βρε, άνοιξε. Τι σου είπα, ένα τάκι θέλει κι άνοιξε. Το θάνατό σου, παιδί μου. Γιατί θα με λυτρώσει από τα αντρίκια χέρια σου που με έχουν σταυρώσει. Παναγία μου, καλέ, έξω από εδώ. Άστο τώρα, ζευγάρι είναι αντρόγινο, να ζαρθούνε μόλις. Έλα, πήγαινε μέσα, πήγαινε. Σε βγάλανε. Κότα, τρίλιρη. Ναι, Άννα, είναι κάτι που πρέπει να σου πω, αλλά δεν σου το έχω πει εδώ και καιρό, γιατί...
Δεν το σηκώνεσαι. Θέλεις να αφήσω μήνυμα στο τηλεφωνητή? Θα αφήσω. Εδώ Περικλής. Περίμενα να με κοιτάξεις στα μάτια και να μου το πεις. Αλλά εσύ εξαφανίστηκες. Θα υποστείς λοιπόν τις συνέπειες. Άρα, Αλέκ. Σε ευχαριστώ, δουλε. Άντζελα, περίμενε. Ναι, περιμένω βέβαια. Άντζελα, περίμενε. Πού πας? Είσαι εντάξει? Ναι, φυσικά, μια χαρά είναι. Γιατί? Πού είναι το πρόβλημα? Επειδή πέρασα όλη τη νύχτα σε μια παγωμένη μπανιέρα, παρέμενε ψεύτη και τη γυναίκα του πρώην μου να τραγουδά έξω από την πόρτα και που στο τέλος ξέχασε πάνω μου. Ξέχα το πράγμα, Ναι, ξέχασες το σεισμό. Α, είναι η λύση. Έλα, συγγνώμη, Άντζελα, εγώ φταίω για όλα. Πράγματι, εσύ φταίς για όλα. Εσύ και η οικογένειά σου. Γι' αυτό δεν θα με ξαναδείτε ποτέ στα μάτια σας. Τις δόσεις που μου χρωστάτε, ξεχάστε τις. Τι? Καλά, δεν έχω λόγια, Άντζελα. Είσαι τόσο... Έχουν τριπλασιαστεί. Έχουν και τόκους υπερημερίας. Φαστέντου. Τέλος πάντων, θα τις επιλογήσω και θα με ξαχρεώσετε. Και παφ, θα εξαφανιστώ. Αλλιώς? Μάντεψε. Τώρα θα μου επιτρέψεις να πάω να γίνω άνθρωπος. Άντζελα! Όχι, πού πας? Ακριβά θα την πληρώσουμε την πανιάρα. Πάρα πολύ ακριβά. Και αυτή η ομολογία να μην μου βγαίνει να τελειώνουμε, τι ηλίθιος πούμε. Κάτι πρέπει να κάνω. Δεν φτάνει που την έβγαλα όλο το βράδυ στο αυτοκίνητο, με στείλα να καθαρίσω και το μαγαζί. Έτσι και ξανακουνήσει εγώ την έκανα. Καθάριζε, θα έρθει η Άντζελα και ποιος την ακούει μετά. Άσε με μωρέ, άλλος τρώει τα λεφτά, άλλος πληρώνει την ύφη. Καλώς το να. Πες μας ότι μαζί τα φάγαμε, Περικλή, πες το μας κι αυτό. Εγώ δεν μίλησα ακόμη. Όχι, γιατί εσύ έφαγες τα λεφτά, αλλά εγώ καθαρίζω. Κι εγώ καθαρίζω. Εγώ δεν θα ξαναφάω χαλβά ποτέ στη ζωή μου. Πού είναι οι άλλοι? Σπίτι, δέρνονται. Μπορείς σε παρακαλώ να τους πεις ότι ο Περικλής πέθανε. Ευχαρίστως. Έλα καλέ τώρα, σώπα το παλικάρι ολοζώντανο. Όχι, ο Περικλής πέθανε, πάει. Εγώ μια γυναίκα αγάπησα. Και σου βγήκε κάρτη. Ναι. Αλλά από εδώ και στο εξής, Περικλής και γυναίκες ένα. Δεν θα με προλαβαίνουνε. Αυτό να τους το πεις. Για πεθαμένος μια χαρά τα πας, βρε. Εγώ θα κάνω πολλές γυναίκες να κλάψουνε μέχρι να πάρω το αίμα μου πίσω. Και αυτό να τους το πεις. Φιλέ, άκου μια συμβουλή από έναν λίγο πιο έμπειρο από σένα. Έλα, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Άκου, Περικλή μου. Αυτό που κάνεις είναι, τα λέω στην ύφη να τα ακούσει πεθερά. Βρε, ο σκοπός είναι να το κάνεις για σένα. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω κι εγώ. Ναι. Μα για μένα θα το κάνω και θα το ευχαριστώ κιόλας. Τι κάνεις το βράδυ? Χιουβαρλάκια. Θα το βρωμόχερό σου. Όχι αυτό το άλλο. Το κέρατο μου φόρεσες. Εψέσαργα το βράδυ. Γι' αυτό κι εγώ, Δημήτρη μου, σε στέλνω μες στον Άδη. Όχι. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι είναι αυτά που λες, παιδάκι μου? Βρέσει ο καημενούλης. Νόμιζε ότι ήσουν εσύ στη βανιέρα και εκδίθηκε να κάνετε μπάνιο μαζί. Καλά. Ναι, άστο αυτό. Σου κάνει κακό. Άστο. Ξέρεις ρε τι θυμήθηκα? Μια φορά που έκανα μπάνιο και με είδε ο Ηλίας και όρμηξε από το παράθυρο. Είχε κρεμαστεί σε μια μπαλαντέζα. Φύγε πάλι. Λοιπόν, ανακοίνωση. Την πανιέρα θα την πληρώσουμε πολύ ακριβά. Και μόλις μπήκανε και οι τόκοι υπερημέρειας. Ορίστε, να το μας. Και πού είσαι ακόμα? Ακόμα δεν έχετε δει τίποτα. Εγώ να πάω να μαγειρέψω. Ό,τι βρω θα κάνω, κάτι θα βρω. Νομίζω ότι ξόμιναν κανένα δυο ψάρια στο ενιδρίο. Εμένα να μην με περιμένεις. Θα φάω έξω. Πού έξω? Έξω από αυτό το σπίτι, μέσα στο οποίο με απάντησε ο άντρας μου. Ρε Άννα, πόσες φορές θα σου πω, ας πούμε, ότι χθες το βράδυ μπήκα μέσα εκεί για σένα. Αλλά ήταν η Άντζελα. Δεν έγινε τίποτα. Αλλά και τι να κάνω? Τι να κάνεις? Τίποτα να μην κάνεις. Ναι, Άννα, να σου πω κάτι. Νομίζω ότι έχεις παρεξηγήσει, ας πούμε, τη στάση μου απέναντι στην Στην Άντζελα. Ναι, στην Άντζελα.
Να σου πω κάτι. Μας έχει ξελασπώσει τόσες φορές. Κρίμα είναι. Και τι να κάνω εγώ τώρα, αρχίσω να τη βρίζω. Όχι, αγάπη μου, γιατί να τη βρήσεις? Εσύ έχεις τρόπους άλλωστε. Να σου πω, Ανά, δεν έγινε και τίποτα δηλαδή. Τι κάνεις, πού πας, τι είναι αυτό? Θα σου πω πού πάω. Κοίτα. Τώρα διαλέγω. Αυτή είναι δική μου και αυτή είναι δική μου και αυτή είναι δική μου. Θα πάρω αυτές που λένε πάνω Δημήτριος Ακίνδυνος και θα πάω για shopping therapy. Τις πιστωτικές μου κάρτες που μου έχει ξοφλήσει η μαμά. Στις είχε εξοφλήσει. Στις είχε. Γιατί τώρα πια θα γεμίσουν όλες. Μέχρι το πιστωτικό τους όριο. Ρε Άννα, κάτσε ρε παιδί μου λίγο να μιλήσουμε. Δεν θα μιλήσουμε. Και μην με περιμένεις, πιστέ μου σύζυγε, γιατί θα αργήσω. Τσάου. Όχι τις πιστωτικές. Όχι τις καρτούλες μου. Γάμο, το έχει κλειστό και δεν έχει πει και σε κανένα που πάει. Τι έγινε καλέ? Μας κόβουν το νερό. Το πλήρωσες, τι έκανες εσύ? Τώρα θα δεις. Τι τα κάνεις αυτά βρε Ηλία? Προσάναμα. Απαπαπαπα. Μπορείτε να μου πεις που πήγε η Αλεξάνδρα? Πήγε να σκεφτεί. Τι να σκεφτεί, το διαζύγιο της βγήκε. Τώρα θα κάνει ακόμα ένα δεύτερο παιδί να παίζει με το πρώτο. Μπράβο, δεν ήξερα ότι είχες τόσο προχωρημένες αντιλήψεις. Γιατί ρε παιδί μου, όσο είναι με τη μάνα της και τον πατέρα της είναι μια χαρά. Λίγο μπρικ, λίγο χαβιάρι, καπνιστό σολομό ίσως. Ξέρω τι θα πάρω. Καβούρι της Μαύρης Θάλασσας, να φτιάχνουμε καβουροσαλάτες. Είναι νοστιμότατο. Γεια σου μητέρα. Γεια σου πατέρα. Αυτή ήταν έτσι από την αρχή, την πείραξε το κέρατο. Απόγεινε. Και για να επανέλθω. Τα παιδιά δεν μεγαλώνουν μόνα τους. Θέλουν φροντίδα. Πώς θα τα καταφέρει μόνη της βρε? Με αμυγδαλές, ηλαράδες, κρεατάκια. Έλα βρε, μεγάλωσες 3 παιδιά, τώρα θα μεγαλώσει και 3 εγγόνια. Όταν τα μεγάλωνα είχα λεφτά. Τώρα τι θα τρώμε? Τα κρεατάκια. Γεια σας, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. 2 λεπτάκια αυτή τώρα έτσι πήρες, Κωστής, το μαγαζί δεν πάει καθόλου καλά τελευταία. Θα μεγαλώσω το ωράριο και θα αυξήσω το προσωπικό. Θα δουλεύετε όλη μέρα στο μαγαζί. Να σου πω, να συζητήσουμε τους μισθούς μας. Μα φυσικά. Τι μισθό θέλετε? Με μπόνους ή χωρίς? Ένα με μπόνους βάλε μου. Κωστής, είσαι ανόητος. Μου χρωστάτε και τον αέρα που αναπνέετε. Θα δουλέψετε απλήρωτοι και αν δεν κάνετε τζίρο, θα σας διώξω και από ζώο. Να σου πω, όταν λες απλήρωτη, εννοείς εντελώς απλήρωτη? Εντελώστατα. Ταρατατά. Τουλάχιστον θα έχετε μια δουλειά να κάνετε. Η δουλειά είναι χαρά. Χαρά αγνοείται όμως από πρόπερση. Άτζελα, να ρωτήσω και κάτι άλλο. Να μην ρωτήσεις τίποτα άλλο. Να δουλέψεις και να κάνεις τζίρο. Αλλιώς να πας σπίτι σου να πακετάρεις και να βρεις παγκάκι να μείνεις. Στο πόστο σου. Άτζελα μου. Μου? Μα είναι. Ναι, μου ρε, Άντζελα. Μα είναι. Εσύ έφυγες από τη σχέση, εσύ σηκώθηκες και με παράτησες. Αχ, Κωστής, πάρε συνάξινα στα φίλια. Στο πόστο σου. Ποιο πόστο, μου έχω αναλάβει όλα τα πόστα. Υπομονή. Υπονομή. Υποδοχή. Υπομονή, καλά το πες το πρώτο. Γεια σας, έχουμε ωραίο χαλβαδάκι αν θέλετε. No money, no honey. Τι να πεις κι εσύ? Μα τι άχρηστος είσαι. Να σου πω, εντάξει, δεν τον έχω τον κράχτη. Μας έχεις ξετινάξει όμως, ρε Άντζελα. Was du tun nicht, όμως, αν δεν συμμορφωθείτε, θα σας ξετινάξω, γιατί είστε τεμπέληδες και ψεύτες. Εντάξει, ρε Άντζελίνα μου, ό,τι πεις, ρε Άντζελίνα μου. Αύξηση τζίρου. Γεια. Γεια. Πας κόντρα στον τρελό. Κάτι της κάνανε αυτήν στο σπίτι, αλλά δεν κατάλαβα τι. Τι μου γράφει εδώ η Λουκία? Το site μας έχει ήδη 5.000 likes. Τι είναι αυτά τα likes, Παναγία μου? Χρωστούμενα? Όχι ρε μάνα. Είναι το πόσο καλά πάμε στο ίντερνετ. Δηλαδή το μόνο πράγμα που πάμε καλά είναι το παράλληλο σύμπαν. Και εσύ βρε παιδάκι μου, τι τα ήθελες τα μπανιαρίσματα με τους δανειστές μας? Κανονικά ξέρεις που θα έπρεπε να είμαι μητέρα. Θα έπρεπε να τρέχω πίσω από την Άντζελα. Αλλά πού είμαι, Να ρωτάς που είναι η γυναίκα σου. Εσύ βρε παντρεύτηκες από μεγάλο έρωτα. Ασυγκράτητος ήσουν, δεν σε κρατούσαμε. Ή την παίρνω ήταν οι επιλογές σου. Μητέρα, την Άννα την αγαπάω. Απλά δεν είμαι πια τόσο, πώς να το πω, τόσο τρελαμένος μαζί της. Εντάξει, είναι η μητέρα του παιδιού μου, την αγαπάω και τη σέβομαι. Αλλά η Άντζελα μου δίνει αυτή την τρέλα που δεν έχω νιώσει ποτέ στη ζωή μου. Τι είσαι εσύ, παιδί μου? Μου αμεθανός είσαι? Χαρέμ θα ανοίξεις?
Εσύ φταίς για όλα αυτά. Όλο η οικογένεια πάνω απ' όλα και η οικογένεια πάνω απ' όλα ήσουνα. Και τώρα εγώ δεν ξέρω τι να αποφασίσω. Τι ακούω η μητέρα. Αυτό, παιδάκι μου, δεν είναι απόφαση. Αυτό είναι εκτέλεση στο γουδί. Στα 3 μέτρα θα σε στήσουν οι κριτικοί. Μητέρα, αν ο έρωτας είναι ποινικό αδίκημα, να με στήσουν. Ναι, Μάρθα Βούρτση. 1000 φορές κουφί να ήμουν αυτή την περίοδο. Εντάξει, ωραία. Δεν θέλω να καταστραφεί η οικογένειά μου. Ευχαριστήθηκες. Αλλά να μην ερωτευτώ ξανά γίνεται. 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 Και τι σκέψεις είναι αυτές, παντρεμένος άνθρωπος. Παιδάκι μου, πόσα χρόνια είσαι παντρεμένος με την Άννα? 7 χρόνια και 7 μέρες. Ένα το. Αυτό είναι, παιδάκι μου, δεν μου το λες τόση ώρα. 7 χρόνια, 7. Σημαδιακό νούμερο. 7 χρόνια φαγούρα, 7 χρόνια χούντα, 7 θανάσιμα αμαρτήματα, 7 θαύματα. 7 χρόνια κρίση να μην έχουμε, γιατί δεν θα σας αντέξω. Καλά. Έτσι κι αλλιώς με παρατήσανε και οι δυο τους. Η μία έφυγε με τις κάρτες μου και η άλλη έφυγε και μας άφησε τους τόκους υπερημερίας. Ποιες κάρτες? Αυτές που είχα πληρώσει με τα λίγα ευρουδάκια που είχα για ώρα ανάγκης. Παναγία μου. Μαμά, τι να κάνω? Πήγαινε, τρέξε στην Άννα να γλιτώσουμε τις κάρτες. Γιατί από τους Γερμανούς δεν θα γλιτώσουμε ποτέ. Έλα, στρουντελάκι, έχω και χαλβαδάκι ωραίο. Αργεντινή γίναμε. Έχει χάρη που είσαι ομορφούλα. Έλα, στρουντελάκι και χαλβαδάκι ωραίο και φτηνό έχω. Έλα. Άννα, επιτέλους κάποιος. Γεια σου, Κωστή. Επιτέλους κάποιοι. Άστα εδώ, σε παρακαλώ. Δώσε κάτι στο παιδί, τι το κοιτάς? Την ευχή μου. Κωστή, τι τσιγκούνια πια, τι μιζέρια. Έλα, γόρι μου, σε ευχαριστούμε. Τι κάνω? Να είσαι καλά. Στο περίπτωση περισσότερα βγάζω. Τι μόνο 100 ρε, άντε μόνο 100 λέει, αχάριστε. Άννα, καλά που ήρθες. Έχω τελεσίγραφο. Πρέπει να αυξήσω το τζίρο του μαγαζιού επειγόντως, σήμερα. Μην ανησυχείς. Εγώ τον αύξησα σε όλα τα μαγαζιά του εμπορικού κέντρου. Αφού οι ιδιοκτήτες φυλάκια μου στέλνουν όταν έφευγα. Ναι, το φαντάζομαι. Η Άντζελα έχει αγρέψει πάρα πολύ. Η μέρα μου πάει από το καλό στο καλύτερο. Πες μου κι άλλα. Άννα, σύννεφε, κινδυνεύει το σπίτι μας. Τι έχει χαρτιά, θα μας το πάρει όλο. Τα χρέη αυξάνονται από μέρα σε μέρα. Οι δανειακές συμβάσεις θα μας πνίξουν. Εγώ είμαι κριτικιά και δεν παθαίνω πράγμα. Κωστή μου, είμαστε αυτόνομο κράτος εμείς. Αν δεν αυξήσουμε τα έσοδα του μαγαζιού, μη σου πω και της Ελλάδας, τα χάνουμε όλα. Η Ξανθιά Εψήρα το είπε αυτό. Είναι μαγαζί της, λέει. Αν έχουμε έσοδα, δουλεύουμε. Αν δεν έχουμε, δεν δουλεύουμε. Έστω και απλήρωτη. Μαγαζί της, λοιπόν, θα σου πω κάτι. Εγώ έχω μια πάρα πολύ καλή ιδέα για το μαγαζί της. Τι πολύ καλή ιδέα τώρα να έχεις και εσύ, ρε Άννα. Αν έχεις πάρα πολύ καλή ιδέα. Πάρα πολύ καλή ιδέα. Τι είναι αυτό? Ρε, πάει στην τρελή ρε, τι κάνει εκεί? Ρε την πελατεία. Άννα! Άννα! Ρε, Άννα! Σε τρελή. Ναι, σε βλέπουνε. Δεν πειράζει, για αυτό το κάνει. Τι κάνω? Εγώ τουλάχιστον δουλεύω στο μαγαζί της ερωμένης του άντρα μου. Χορεύει. Ας την κοπέλα, ας την αναβλέπουμε. Να βλέπουνε την κοπέλα. Δεν τη βλέπουνε, καρέκλα. Κάτσε.
Που μου θες και ανκόρ, που μου θες και ανκόρ. Έλα εδώ, πάμε σπίτι. Δεν πάω πουθενά. Έχω δουλειά. Τι δουλειά? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Αυτές οι κάρτες σου και ειδικά αυτή η gold, η ρουφιάνα, δεν γεμίζει με τίποτα. Και λέω να πάω να τη γεμίσω. Ναι. Έλα εδώ! Δώσε και εδώ στην κοπέλα χάλβα. Κοπέλα, ναι. Αχ, βρε, αγοράκι μου, πώς είσαι έτσι, σαν τη χιονάτη. Κάτσε λιγάκι. Κάτσε λίγο. Η Ανούλα έχει μια κίνηση, συγκίνηση, Να σου πω, με έχεις δει εμένα. Θα βάλεις τα κλάματα. Παντανταντανταμ, ταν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 τνταντντာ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 ντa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 
κοπέλα? Η κοπέλα έφυγε, αλλά έχουμε πολύ ωραίο χαλβά. Τι έφυγε, φίλε, πλάκα μας κάνεις? Όχι, δεν κάνω πλάκα, αλλά έχουμε χαλβάδες από όλες τις γεύσεις, αν θέλετε. Τι να τους κάνουμε στους χαλβάδες, ρε φίλε? Άστε. Πάμε δίπλα που λένε για το φλιτζάνι. Κατάλαβες. Με το που άρχισε να αυξάνεται κάθετα ο τζίρος, εμφανίστηκε ο Δημήτρης και τσουπ, την πήρε. Ωραία, και εμένα τώρα τι μου το λες? Να βάλω κανένα κορμάκι εγώ, να αρχίσω να χορεύω? Τα πήρε πολύ άσχημα η Άντζελα μαζί μας. Λέει θέλει τα λεφτά οπωσδήποτε. Δεν τη νοιάζει πώς και τι, μόνο αύξηση τζίρου. Ωραία, εγώ δεν μπορώ να κάνω και τίποτα. Ό,τι ήταν να κάνω, το έκανα. Μέχρι και απόπειρα δολοφονίας έκανα. Τι άλλο κάνω? Τι έκανες, λέει? Τίποτα, ρε παιδί μου. Τρόπος του λέγει. Κατάλαβες τώρα τι έχουμε πάθει? Γλιτώσαμε την κατάσχεση από την τράπεζα και δεν θα τη γλιτώσουμε από την τρελή που μας έμπλεξες. Μην τη λες τρελή την Άντζελα, άπιστη να τη λες. Και Μέρκελ να την πω, αυτή θα γυρίσει. Δεν κατάλαβα τώρα. Ο κόσμος γιατί έφυγε? Δεν άκουσες? Πηγαίνε παρακάτω που λένε και το φλιτζάνι. Τι λένε? Το φλιτζάνι και στο Φάληρο και στο Παγκράτη. Λένε το φλιτζάνι το 2012 στο Παγκράτη. Και στο Φάληρο. Πίνεις τον καφέ και μετά σου λέει το φλιτζάνι. Ποιος το λέει? Δεν ξέρω εγώ, κάτι γυναίκες, σαν τη Λουκία, σαν τη μαμά. Είδες, η μάνας δεν τα πιστεύει αυτά. Δεν μπορεί να το κάνει. Ναι. Ο Μπρος. Ο δικηγόρος Τίνος. Κρούγκερ. Ο Φρέντι. Ή η Άντζελα. Ναι, μάλιστα, ναι, βέβαια, σας ακούω. Τι λέτε? Ευχαριστώ, καλημέρα σας. Μάλιστα. Καθυστερήσεις δόσεων δανείου. Αρχίζουν πάλι οι κατασχέσεις. Εσύ, η μάνα σου, μικρή, χόρευε πολύ ωραίο καρσιλαμά. Δεν κατάλαβα. Δεν μου φτάνουν αυτά που μου κάνετε. Θέλετε να γίνω και φλιτζανό από πάνω. Έτσι είναι οι δανειακές συμβάσεις, Κατερίνα μου. Δεν ακούς ειδήσεις? Όχι, μόνο τον καιρό βλέπω. Μήπως να λέγαμε στο Δημητράκη να σπρώξει λίγο την κατάσταση? Είσαι με τα καλά σου, παιδάκι μου. Εδώ λέμε να κρατήσουμε την οικογένεια ενωμένη, όχι να τη διαλύσουμε. Τι μας έμεινε? Ένα σπίτι, 3 παιδιά και 2 εγγόνια. Δεν θες να διαλύσεις την οικογένεια, δεν θες να λες και το φλιτζάνι, κάπου κάτι πρέπει να κάνουμε. Σκέψου εσύ. Εδώ η Λουκία θα πάει, λέει, να μάθει χορό στο στήλο, να πούμε. Δεν είσαι κακός. Λες. Πώς καλά, ρε! Σιγά μου, ρε, σας πειράξαμε. Ωραίοι γείτονες, εδώ με τα θέατρα έχετε γεμίσει 100 αφίσες. Και ο χορός τέχνη είναι, αυτό σας πείραξε. Άιντε. Κουλτουριάριδες με τα βιβλία. Γεια. Να σου πω, κράτα λίγο. Εδώ καλά είναι. Λίγο πιο... 1 εκατοστό πιο πάνω. 1 εκατοστό και 1 χιλιόμετρο. Μη φωνάζεις. Λίγο δεξιά. Εκεί, όχι, λίγο αριστερά. Λίγο αριστερά. Να σου πω, πιάστηκα. Έλα, βοήθησε. Άστο. Κωστή, τι στο είπατε? Ποιο? Ότι δεν με ενδιαφέρει και θα βρω άλλη. Καλά, βρες εσύ την άλλη, να της το πούμε. Πού να το βάλω? Δεν με έχεις ικανό, όχι, δεν με έχεις ικανό. Να σου πω, Περικλή, κράτα λίγο εδώ πέρα. Και το κόλος μας και εσύ, άμα σε έχουμε ικανό. Εδώ οι γυναίκες εμένα, με βλέπουν οι γυναίκες. Οι γυναίκες με βλέπουν και παθαίνουν κοκομπλόκο. Ναι, κοκομπλόκο, ίσιο. Κοκομπλόκο, Και όχι μόνο. Να σου πω. Βέβαια. Θες δουλίτσα? Σου έχω δουλίτσα. Δουλίτσα, εσύ, σε μένα. Εγώ σε σένα. Θες δουλίτσα? Ο μπαμπάς έχει μια ιδέα. Θες να βοηθήσεις? Τι να σε βοηθήσω, τώρα με θεωρείτε οικογένεια? Όταν η Αλεξάνδρα έμεινε έγκυος δεν με θεωρούσατε οικογένεια. Να σου πω, θα πω στην αδερφή μου ότι σε θέλουν και σε κυνηγάνε όλες οι γυναίκες. Και θα προσθέσω ότι σφάζονται στα πόδια σου. Όπα! Αυτά είναι, για πες. Τι δουλίτσα?
Εδώ καλά είναι. Μια χαρά. Ωραία, κόλλα. Έλα. Καλά είναι, καλά. Ρε Άντζελά μου, θέλω να σου μιλήσω. Τι να πούμε, Frau Καταρίνα. Θέλω να μιλήσουμε σαν γυναίκα προς γυναίκα. Σαν γυναίκα προς γυναίκα. Ακούεις. Ναι, δεν θέλω να αναμίξουμε τους άντρες τώρα. Ναι, να μην τους αναμίξουμε καλύτερα, γιατί οι άντρες είναι ψεύτες και υποκριτές. Ναι. Ιδίως. Σιγά, καλέ. Ιδίως της οικογένειάς σου. Ναι. Είναι Ναι. ψεύτες και σε αυτό έχεις ευθύνη κι εσύ. Εγώ. Το παράδειγμά σου. Κακό. Η ανατροφή που τους έδωκες. Λάθος. Τους άφησες πολύ ελεύθερους. Πολύ ελεύθερος. Και πολύ ελευθερία, Frau Καταρίνα. Ναι. Τι φέρνει. Τι φέρνει. Φέρνει την αναρχία. Την αναρχία. Αυτή είναι η λέξη. Βεβαίως. Αναρχία. Αναρχία. Είναι κατεστραμμένη λοιπόν. Καταστράφηκαν Ναι. τώρα. Και μέσα στην απελπισία τους τι σκέφτηκαν. Να καταστράψουν και εμένα. Και εμένα. Πώς. Θέλουν να λέω το φλιτζάνι για να ανεβεί ο τζίρος του μαγαζιού. Να λύσει εσύ το φλιτζάνι. Ναι. Για να ανεβεί ο τζίρος. Παναγίτσα μου, τι άλλο έχουν ακούσει εδώ Ναι. πέρα. Ένα, τεστ. Καλησπέρα κυρίες μου και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο μαγαζί μας. Σήμερα έχουμε μια πολύ μεγάλη προσφορά. Τα 6 πρώτα ποτά τα πληρώνετε κανονικά, αλλά το 7ο και το 8ο είναι δωρεάν. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Ποτά. Είπε ποτά. Είπε ποτά. Τίποτα. Είπε ποτά. Είπε ποτά. Όχι, Τίποτα άκουσες Κωστής. ποτά. Δεν έχουμε εμείς άδεια Όχι, για δεν ποτά. έχουμε ποτά. Είπε ποτά. Όχι, Είπε δεν ποτά. είπε ποτά. Και μην ξεχνάτε, έχουμε και χαλβά. Ποιος δεν κάνει. Μουα. Όπα, γεια σου Άντζελα, γεια σου μαμά. Τι κάνεις παιδάκι μου. Καλά είμαι εσείς. Και κάθε άγγιγμα στο κορμί μας το χρεώνουμε 10 ευρώ. Στο δικό μου το κορμί συγκεκριμένα είναι 12. Είναι 2 ευρώ παραπάνω γιατί είναι λίγο αρενοπό περισσότερο. Τι λες παιδί μου, τι λέει το στόμα σου παιδί μου. 12 ευρώ. Λοιπόν, το θέαμα αρχίζει. Κλείστε τα κινητά σας και ανοίξτε τα μάτια σας. Τι θέαμα και υπερθέαμα, Frau Καταρίνα. Τι είναι αυτά πάλι. Δεν ξέρω παιδί μου, να δεις που θα ξαναχορέψει η νύφη μου. Χορεύει η Άννα στο μαγαζί μου. Όχι, στα αναμένα κάρβουνα. Άλλο μαγαζί. Ναι, παραδίπλα. Δερβίσεις. Σκοτσέζο είναι, σκοτσέζο. Σας τα κατευθύκ. Παπα, καλέ. Τι έγινε, τι είναι αυτός καλέ, τι έγινε. Κοίτα, Κίνηση το σπόνδυλο. Έχει κάνει και μπαλέτο, Κωστής. Ναι, ήταν πρώτος χορευτής στη Λίμνη των Κύκνων. Χαρβατήλα. Μισάρα, θα σε σκοτώσεις. Frau Καταρίνα στριπτιζώνεται. Τι έγινε αυτός. Στρίπερ έγινε κι αυτός. Και αγγελία.
Καλέ παιδί μου. Όπα, για αυτόγραφα και έξτρα αγκαλιές από εδώ, λυσάρες. Κατερίνα, σ' άρεσε? Μπράβο, συγχαρητήρια, πάρα πολύ ωραία. Έκανε λίγο κοιλιές. Σε ποιο σημείο? Δεν τρέπεσαι, βρε. Δεν τρέπεσαι, βρε, να δίνεσαι μπροστά στον κόσμο να παρασέρεις και τα παιδιά σου. Τι λες ρε Κατερίνα, εδώ δες, σε φταί κάναμε, 12 λεπτά που πιάσαμε. Τώρα που πες σε φταί, πατέρα. Βάλε. Εδώ κοίτα ρε. Τι είναι αυτά, Δημήτρης, να ξεβρακώνεις έξω από το μαγαζί με τα φουστάνια. Έξω από το μαγαζί, για το μαγαζί. Και σε παρακαλώ πάρα πολύ να πάρεις τηλέφωνο τον δικηγόρο σου να του πεις να ηρεμήσει λίγο. Μα είσαι τρίλος. Δεν ξέρεις, δεν έχουμε άδεια για υνοπνευματώδη και σοου για ενήλικες. Ναι, ενώ εσύ έχεις άδεια να μας πάρεις στο μαγαζί, το μαγαζάκι που έκανα με τα χεράκια μου. Ναι, που τα γκρέμισες με τα χεράκια σου να λες. Τι λες ρε. Εγώ ήθελα να γίνει χαλβατζίδικος, αν θυμάσαι δεν το ήθελες. Ναι, καλά. Πατέρα, γονείς, μας ακούει ο κόσμος. Θα τσακωθείτε στο σπίτι. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω με την Άντζελα. Όχι, δεν θα μιλήσεις, δεν θα μιλήσεις. Γιατί να μην μιλήσεις? Μίλα ρε, μίλα. Δεν θα μιλήσεις. Μιλά, όχι, θα μιλήσω. Να μιλήσει. Λοιπόν, Παρακαλώ λίγο στην άκρη, σας παρακαλώ. Παρακαλώ λίγο στην άκρη. Γεια σας. γεια σας ρε. Και κι άλλη για στιπτίτ. Την άδεια του καταστήματος, παρακαλώ. Εσείς μας έχετε ξανασυλλάβει, δεν θυμάστε τότε με τις τσάντες μαϊμούδες? Ναι, τι κάνετε καλά. Όπως τα ξέρεις. Την άδεια του καταστήματος, παρακαλώ. Ναι, το κατάστημα αυτό δεν είναι τώρα δικό μας. Είναι δικό της. Η οποία είναι Γερμανίδα, έτσι. Μάλιστα. Γεια σας, τι κάνετε. Την άδεια του καταστήματος, παρακαλώ. Ναι. Δεν είναι δικό μου το μαγαζί. Εγώ το πήγα προσωρινά έναντι χρέους. Αλλά πουλάω μόνο χαλβάδες, στρούνταλ και καφέδες. Μάλιστα, αλλά εγώ εδώ πέρα βλέπω τζιν, ουίσκι, βότκα και τσιπούρο τυρνάβου. Βάσεις τυρνάβου, τσιπούρο τυρνάβου. Είναι... Τώρα τι που να σου λέω. Θα μου πείτε πιανούν το μαγαζί. Λοιπόν, το μαγαζί αυτό, έτσι πως τα κάναμε τώρα, δικό μου είναι. Και κατά το 1/3, δηλαδή, αν πάρω την κληρονομιά ας πούμε, του μαγαζιού, θα είναι δικό μου. Μάλιστα. Καλά, άλλα δυο τέτοια στριπτιτζάκια να κάνουμε και τη βγάλαμε τη δόση. Καλησπέρα. Μάλιστα, κατάλαβα. Μην πείτε τίποτα άλλο. Στο τμήμα όλοι τώρα. Κάστη μια, αφού σας εξηγήσαμε τώρα. Μάλιστα, εξήγηση το λέτε εσείς αυτό. Να τα πείτε και στο διοικητή να δούμε αν τα καταλάβει. Στο τμήμα, παρακαλώ. Πάμε. Δεν σ' άρεσε να λες καφέδες, πάρτα τώρα. Δηλαδή εγώ τους καφέδες ή εσύ να ξεντίνεσαι. Όχι, εσύ με βγάλεις από τα ρούχα μου. Και να σας πω, εγώ έχω γερμανικό διαβατήριο. Είμαι Γερμανίδα πολίτης, Deutschland. αλλού. Deutschland. Πώς είναι στα γερμανικά, το συλλαμβάνεστε? Du hast garantiert. Du hast gefragt. Αυτό, συλλαμβάνεστε.